Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πάλι όλο μου το Clash Royale και πάμε. Εδώ πέρα έχω τους παίκτες μου, πήρα ένα καινούριο και τώρα θα παίξω. Αδερφέ, θες να παίξουμε? Έλα ρε, σε παρακαλώ. Κάνε friendly. Κάνε friendly, έλα. Έκανα και τώρα θα το πατήσω. Και πάμε λοιπόν. Να δούμε. Αναλόγως τι να βάλω. Τι να βάλω. Διπλά σκελετον άρμη. Και θα βάλω αυτό. Μπράβο κύριε. Δεν θα σε πειράξει νομίζω. Άντε, πάει μου το ένα κάστρο. Το μπαλόν το έκανε. Και τη γυναίκα. Και πάει. Και άμα βάλω διπλά σκελετον άρμη. Έλα ρε. Άστα λίγο να περάσουμε. Τώρα βάλε και άπειρον σκελετον άρμη. Δεν με ξεσκίζεις. Σχεδόν δεν με ξεσκίζεις. Αγάπη. Ναι, δεν συγγνώμη. Δεν με ξεσκίζεις. Συγγνώμη, δεν σου πω. Δεν σου πω. Ξανά. Συγγνώμη όμως, θα πω. Κανείς δεν μπορεί εμένα να με ξεσκίσει. Όταν είπα κανείς, είπα σχεδόν κανείς. Και πριν είχε πει. Και επειδή θέλει να γίνει κατασκευαστής πλοίων, λέει πως θέλει να το ονομάσει Αράνης. Συγγνώμη που το λέω, αλλά τι όνομα είναι αυτό? Και ξέρετε και τι άλλο θέλει να το ονομάσει? Δεν το θυμάμαι τώρα καλά το όνομα. Fire. Έλα ρε. Κι άλλα σκελετον άρμη, διπλά σκελετον άρμη. Μου τα νίκησε. Εντάξει, είναι φυσιολογικό. Μόνο μια φορά. Επειδή όλο μου τα ξέσκιζε εκείνα τα τέτοια μπλε μπλε. Πόμπελάκια. Ξαναπέζουμε ή... Έχω και ένα ωραίο κουτάκι στο πάρε. Έλα, θα παίξουμε. Δεν θέλω να χάσεις μου. Ναι, πάμε να παίξουμε λίγο. Ελάτε παιδιά, ας προσπαθήσουμε. Μπαμ, τι. Τώρα να βάλεις εσύ για να σε κάνω. Και βάλω σαν θες σκέλετον άρμη. Δεν θα βάλω σκελετον άρμη. Καλή κίνηση. Yes! Ποιος είπε πως δεν θα το ξεσκίσω? Θα με ξεσκίσεις, παιδιά, στην κοινωνία σας το λέω. Παιδιά, να το βάλω. Ας το βάλω. Τώρα θα σου έρθει κι άλλο. Ευχαριστώ. Με άφησε παιδιά, με άφησε. Ευχαριστώ, αλλά δεν έπρεπε. Τώρα βάλεις αυτές σκέλετον άρμη. Δεν θα βάλω σκελετον άρμη. Θα βάλω αυτά.
Αλλά θα μου το ξέσκησε το πρώτο, εντάξει. Λοιπόν, να σου ξεσκίσω ένα. Θα σου λέω πως είσαι από την άλλη. Δεν είσαι καλός απέναντι από το δράκο μου. Ναι, είμαι. Είσαι. Δεν είναι. Είναι. Όχι, δεν είσαι. Λάτε. Δεν μ' άρεσαν αυτά τα Skeleton Army. Όχι, αν θα να κάνω και την γυναίκα. Βάλε ό,τι θες. Δεν πρόκειται να μου ξεσκίσεις από τα δύο. Boom! Ποιος είπε δεν θα να μην το ξεσκίσω. Ωραία. Ας παίξουμε άλλο ένα γρήγορα, οκ. Πάμε. Γρήγορα. Ναι. Έλατε παιδιά, τώρα παίζω. Σου λέω αγαπητέ. ¿Cómo se llama la arena? No. Το πρώτο το ξέσκησε, εντάξει όμως. Δύο διπλά Skeleton Army βέβαια. Ναι, διπλά είχα βάλει. Ξέρετε. Έλα ρε. Σχεδόν. Μην βάλεις τίποτα. Πρέπει να σου πάω κι εγώ ένα κάσο. Όχι, δεν πρέπει. Πρέπει! Πώς σε γέννησε? Μία μαμά. Που τη λένε μαμά. Ωραία, καλή ήμουν. Θα το ξεσκίσω, μόνο πρέπει κάτι να βάλω. Σίγουρη, Ωραία, να το βάλω. Ας το βάλω. Λίγο ακόμη. Ωραία. Παιδιά, αυτό ήταν... Ας παίξουμε άλλο ένα γρήγορα. Ας παίξουμε άλλο ένα γρήγορα. Πάμε. Γρήγορα. Βασικά σήμερα αυτό το βίντεο είναι που θα σας δείξω πώς παίζουμε. Ξέρετε πώς παίζουμε, αλλά έβαλα διπλά. Yeah. Oh yeah. No. Μη βάζεις τον δράκο! Παιδιά, πρέπει να το βάζω. Yeah. Χαίρομαι. Έλα ρε, τώρα ακριβώς το είχα βάλει. Και δεν σου πήραξε κάτω κάσκα. Ξέρετε τι θα βάλει. Παιδιά, θα μου τα πειράξει. Ξέρετε τι βάζετε. Έλα ρε. Άσε με λίγο να σου πάρω το πρώτο κάστρο. Όχι, δεν θα σου αφήσω. Παιδιά, γιατί να τον αφήσω? Επειδή θα βάλω τώρα διπλά Skeleton Army. Μπάμπτσι. Σε 3, 2, 1. Εντάξει, αυτό είναι σίγουρο όμως, παιδί. Αλλά... Κάστρο! Πες να...
Μου τα πείραξε λίγο, εντάξει. Αλλά δεν είναι τίποτα μπροστά από αυτό. Ωραία, παιδιά. Oh my god. Καλό τσίκος είναι. Άντε μου το ξέσκεις το πρώτο. Άντε χάρηκες τώρα. Δεν κάνει τίποτα. Γιατί Γιατί έβαλα διπλά σκελετόν άρμα και γι' αυτό. Όχι Ζάκο, τι δεν καταλαβαίνεις. Ελάτε πάνω το ξεσκίζω. Τώρα θα παίζουμε το βίντεο. Ναι, το ξεσκίζω και μετά. Και αυτά βάζω βέβαια. Και αυτά. Thanks. Ωραία. Αυτό ήταν, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Bye bye.